πώς αλλάζουμε. Λοιπόν, εδώ τραβάμε τα χάλια των αχαήρευτων. Α, δεν φορευτείτε να βάλω. Το γιόμπρε το μαλάκι. Τι κάνετε εδώ, ρε παιδιά? Αλέκο, φέρε! Κάτσε να το σηκώ να κάνει τραμπάρ. Πάνε φέρε τρότα. Όπα ρε, όπα ρε μαλάκα. Πού πατάτε ρε? Γρήλος μπακάρας. Τράβα όλο το σκηνικό που είναι γιο. Ωραία τα μπορούν ρε. Τα χάλια των αχαήρευτων εδώ. Έλα από κάνα δίπλη, τι γίνεται. Άσο, κάνε έξω, δεν θέλει. Δισκόπουλο. Δεν γίνονται αυτά. Ο οδηγός ποιος ήταν? Να σηκώσει το χέρι. Πώς. Βρήκα τρύπα. Μαλάκης, ακριβέστατο. Βρήκα τρύπα. Δεν θα βάλω ποξινά. Τελικά από εκεί δεν ήταν στην ώρα. Δεν παίρνει το αερόκλειδο ρε παιδιά. Το αερόκλειδο γιατί το παίρνει? Τέλειωσε ο αέρας του κομφέξ. Τσίτσι. Θαλασσοπόρη. Δεν το βλέπω ποξινά. Πίσω ήθελες το βάλεις, βάλει το πίσω τώρα. Η Σουζού. Κάμελ τρόφι. Το καπέλο του Αλέκου τράβα που γράφει Κάμελ τρόφι. Αλέκου ρε. Εσύ τι είσαι εδώ? Ξικάνος. Το έργο του Αφρικα, το έχετε δει. Με παντζέρο δεν ήταν και αυτή. Τι είχαν αυτοί ρε. Φίξε καλά Τι είχαν αυτοί στο έργο του Αφρικα ρε. Land Rover είχαν. Land Rover. Στην Αφρική που ήταν γυρισμένο. Ναι, και είναι το ελληνικό. 20,64 είναι. Ο Ρίλος πώς τόνος είναι? Καλά είναι. Τέλος. Αυτό θα πάρουμε τώρα. Έτσι, βάλτε το. Πού πάει αυτό? Μπροστά. Πόσο. Σήκωσε. Σηκώσαι έτσι. Πάτα. Πάτα. Ακόμα λίγο. Εντάξει. Μέσα τσαλιπούρια στην ξηρασία ρε. Ακόμα λίγο. Εδώ βγήκαμε και όπι. Ρε μαλάκα δεν πήγε. Σιγά. Όχι ρε. Για το βίντεο δεν λέω. Ποδό βγήκατε? Σόπα. Κάνεις έτα. Να και η Πέτρα μας έκανε βάση. Περίμενε ρε. Γερανός. Είναι πιο παρδί αφαλό αυτή. Είναι πιο παρδί. Δεν σκούσει που κάθεται πιο παρδί. Ναι, δρόσατε ρε. Μου σκύψα να τραβάω βίντεο. Σε μεγάλη θέση εκεί. Αλέκο, Τι ρε. φέρε μια φωτιά. Πάνε τραβήξει κάτω που μείναμε. Πού ρε? Πού να πάμε στις παντόφτες? Εδώ δες. Μεγάλο δέντρο βλέπεις. Εδώ δες. Πού είναι εκείνο το μεγάλο δέντρο. Στο κάτω. Γραμμήθηκαμε. Όλος μου πίσω έχει μαύρα Είναι κομμάτια. εδώ. Έχει. Γελός. Άστο ρε. Όχι, μην τα πεις ακόμα. Άμα δεν μπορείς άστο. Περίμενε ένα λεπτό θανό. Σφίξ καλά Άσο. Άσο κατέβα. Γιώμπ, Έλα. το σκίσμα το τράβηξες. Ναι ρε. Τώρα τι θέλετε εδώ. Κοινοπή. Το έκαμε λίγο. Αλέκο βάλ τώρα ρε πίσω. Ανέρα. Είμαστε έτοιμοι? Στα ματάκια μου. Να σκάσε ένα χαμόγελο λίγο. Δεν μπορώ ρε μάνα κάτσω. Σίγα. Κύριε κάμερα και αυτό. Για να δούμε τους 1900. Είσαι τσιμπήσει.
Σιγά μην τη σπάσει, έλα. Δεν έχουμε αλλάξει. Είμαστε έτοιμοι. Σχεδόν. Έτοιμοι για τρόφι. Ξαναπάμε. Vauxhall τρόφι. Φέρ' το Σταύρο ρε. Εμείς Τζάγκουαρ. Τσακάλια μέσα. Είναι εδώ πίσω Πω. Πήγε μέσα. Τούτο τι ήταν. Γεια μπέλα. Φύγαμε. Α, την άμερε μαγαζίνη. Κάμεραμαν. Τώρα κάτσω κάτω του. Τραβάς εσύ. Δώσε. Πιάσε. Για πας μπροστά, πας μπροστά. Γιώπη, πιάσου το τσιγάρο πριν μπεις ρε μαλάκα. Μας του ψήρθε αέρας. Ωραίος. Θα βάς. Ωραία, καλά. Και εγώ ένα τσιγάρο να ανάψω. Θα κοντήσω βάλε. Ξέρεις δεν θα φύγουμε. Άρα ρε μαλάκα, πιάσκαν τα κολομέρια μας, κατέβαστε μια από εδώ. Μας γάμισα τι ρε μαλάκες. Κατέβαστε μια να σάξ ρε. Κούτα λίγο, Πω. Γυμναστήρια και μαλακίες. Βάσο 3 φορές να έρθεις τη βδομάδα τέτοιες μαλακίες θα κάνεις μισό δεν μείνεις. Λες? Όχι. Μας πάμε σαν κατά καθούμενο. Καλά ήταν, να φας τσιγάνι και λόγο. Έχουμε ακόμα. Στο σπίτι σου. Τι να χάσεις βρε σπόρε, αυτό δεν χάνεται. Αυτό που βγαίνει τώρα εκεί βγαίνει γιατί έτσι είναι η φύση σου. Και εγώ σε γίνεσαι το γρηγόρο, καθημερινά. Ακριβώς. Τι λες ρε. Ξέχασέ αυτό. Τι είναι τα ματάκια με. Μπορείς να λύσεις το χειρόφρονο να κάτσεις με ένα φωτίσια. Τώρα σε ένα λεπτό. Πάτα μπραγιάζεις και φρένο. Άντε βρε ντούντου, πάτα μπραγιάζεις και φρένο. Να, αυτό κατεβαίνει. Με ταχύτητα δεν κατεβαίνει. Είναι το χαράεις. Ωραία. Συμπίεσαι το εργαλείο. Τώρα θα δεις συμπίεσαι. Να φάμε τίποτα. Τα σκουπίδια. Δροκόψαμε ρε μαλάκα. Γαμήθηκαμε ή δροκόψαμε. Ωραία. Πάω κι εγώ. Μαλάκης έτσι με τα ματάκια μου. Τρώγονται ρε. Σκύλος θα τρώει σου λέω, είναι λίγο μπαγιάτο. Δεν έχεις καλό spoiler θα μάθεις φαίνεται. Μας γάμισες. Του καπέλα του σκουπίζουν το μάτι. Είναι καραβόπανο και τραβάει αυτό. Λά, δεν πήρατε ρε. Ολυμπιακό. Πάμε στο κοιτά να πάρουμε νερό κρύο. Πάμε. Άρα να φεύγουμε, άιντε. Γιατί βιάζεσαι. Θα βγάλω εγώ. Θα ξαναμείνουμε ρε μάλλον. Προφυλακτήρα τους μπρώξουμε. Ω, χαγέρας. Δεν μπαίνει. Ο βούλος. Το λάσκο πατάει. Καλό είναι. Λίγο. Αν περνάω. Πού πάμε τώρα, πάμε πίσω. 4 το έχεις. Το λάσκο πατάει. Ναι, είπα. Μπράβο τη διαδρομή εσύ. Βέβαια. Για φέρε το μπροστά. Όχι, ψηλά τα βαγεράς, να δεν τα φάει από έξω. Το πρώτη μωρή. Σιγά σιγά, μα μην με καλείς εμένα το πουλί. Γάμα, βγάζει τα μάτια. Καλά είναι πολλά τάλια. Έχουμε έναν δρόμο μπροστά. Είναι λίγο λουξό με το λάσκο αυτό ή δεν είναι. Δρόμος είναι λουξός. Και τα μάξι θα είναι λουξό. Είναι 29. Τι ήταν αυτό. Τι πάθαμε. Και μέλης να βρούμε. Το θιώσε. Οδηγός. Συνοδηγεί. Αλκαπόνιδες. Πάει εδώ, μείναμε. Για δω που μας καλό είναι. Μείναμε ρε. Ριλάνς πάει. Ριλάνς. Και πού να είσαι. Τρολαντή ρε, τρολαντή. Σε σπάμε τώρα. Θα έχω και ένα μάξι πίσω γι' αυτό. Πάει. Πήρε το μαλλιά ρε μαλάκα πιάνει εσύ. Άι και κάτσε, ξέχασα ρε άλλο. Το μαλλιά πιάνει. Κάθομαι και πάνω. Ωραία.
είχε μπει και άρχισε να τον αφήνω. Πρώτη δεξιά μπροστά. Καλέ που χωράς το τώρα. Ναι. Κάσαμε αλλά αυτός ο αδερφός Ανηφορική δεξιά πρώτη. η πρώτη έβαλα, ναι. Για ταχύτητα. Ευθεία αριστερή. Δευτέρα. Πάνω να σε βγάλει κάτω. Όπου θες. Ποιος θα τραβάει βίντεο να σε βγάζω. Κάτω. Θα δω και τα χάλια μου. Θα τον πάω πίσω, μην τα βγάλει όλα αριστερά. Στροφά με το χάλι πάντως. Πάνω θα κρεμάς μέσα ρε. Όπα. Πίσω να ανέβει το κούτσουρο, ρε. Είπες τα ξυλός όλα πίσω ρε. Όχι ρε, αυτό δεν θα βρεις. Εδώ δες πως με κατάντησαν. Μη σβήνωσκεις μέσα. Από το μέσα. Τι λες Άγγι? Ρε του κάρτε ρε. Είμαστε. Μπράβο ρε. Καλά είσαι, καλά είσαι. Όπα, μην χτυπείς. Μεγάλο το... Γιατί δεν πήγες που πάνω τους μπρόξεις, ρε. Θες να τους μπλώξουμε το προφυλακτήρα? Κάμα πρέπει να κάνουμε το κινή και το σκηνή. Ποιος είναι ο κάμεραμαν? Να είμαι εγώ. Για βάλτε το σκηνή. Δεν πάμε από πάνω δες. Πίσω για να ανέβει το κούτσουρο, ρε. Και τι κομμάτια ακούμε, τσιλά. Άστο, τραβάω. Ποιο αυτό ήταν. Πού είναι η κάμερα ρε μαλάκι? Εγώ την έχω. Μπράβο. Κάνα ξεκλειδώσει. Ωχ, θέλει αέρα ρε μαλάκα. Θανάση. Πάμε σε κοιτά. Λες, Έλα, ρε, πατάει στραβά τώρα. θέλει αεράκου. Έλα. Γυλαστικά. Α, δεν κλείδος πίσω ρε. Αλλά φύγε από εκεί ρε. Ο οδηγός είναι μέσα ρε μαλάκι. Οδηγός είναι. Βάλε διπλά και κάνε αριστερά. Γρήγορα. Μόνο από το χιλιόμετρο. Είναι 14. Κάνε αριστερά σου να πήγε στην ροφαγιά. Ναι. Μαλάκα δεν στη ροφαγιά. Αργά έβαλες. Όπα, σιγά σιγά. Δεξιά. Δεξιά. Ναι, αριστερά ρε, αριστερά. Τι να κάνεις. Όπα. Κάνε πίσω. Τράβα έτσι. Άστο να έρθω. Είπε τράβα. Όχι, τι έγινε εκεί. Περίμενε. Όπα. Άστο εκεί, Αλέκο, άστο. Εκεί θα το μάθω. Όπα, ρε. Όπα, τον Αλέκο. Όπα. Σιγά σιγά τώρα. Το βλέπω να τρως φαλιάρα εγώ. Το έχω αφημένο, δεν πάει. Κοίτα πες, να πατήσεις το πολύ. Και ταιριάσου λίγο. Αυτό δεν θα πάει ρε μαλάκα. Αρχικά σου βάζει, δεν θα πάει. Βοήθα λίγο με. Περίμενε. Αυτό. Το βλέπω να τρως φαλιάρα το σκηνή εγώ. Μήπως θα τον βγάλω πάνω ρε μαλάκες. Πού θα πάει εδώ πίσω? Σας κοιτάκι. Εγώ σε βλέπω να κόβεται και να τρως φαλιάρα. Μαστίγω στη μούρη. Έλα τράβα. Σιγά. Με 14 λεπτά φτάσαμε το βίντεο. Άκα δες πως πατάει το κλασικό το σπάκα. Είδα. Πολύ καλό. Άιντε, έπα μέσα. Θα βάλουμε μια τετράδα κρόση. Άντε ρε. Ποιος το λέει πιο φαρδί? Πιο φαρδί. Δεν πατάει καλά φαρδιά. Ένα που είδα rally art. Πατάει. Ένα που είδα rally art. Έχει τα κουνάτα αλλά τέτοια. Όχι ο Φαρδί, φαρδί. Σιγά σιγά. Μην το πάει μέσα, θα πέσει μέσα σε ένα, όπα. Αφού δεν το πάει μέσα ρε μαλάκα. Είναι, κράτη είναι. Όπα. Ελικόπτερο δεν τον βγάλουμε. Γιώπ, κόψε λίγο αριστερά. Δεξιά. Κάνα για σιόντια. Λέγε! Περίμενε. Έχει κάνω το σύνολο. Περίμενε.
Σιγά, Λέκο. Ας τον κόλλα μου, εσύ, ρε. Σάκη! Πουλήσει πάει το καπέλο, ρε μαλάκα. Θανάς! Πουλήσει πάει το καπέλο, ρε φιλαράκι. Τι? Πουλήσει πάει το καπέλο. Στο φανάρ, στο φανάρ. Θανός, θα κόψουμε τα βιντεάκια και τα βάλουμε στο αρχείο. Είναι το πάμε ολόκληρο. Αυτά που έχω μέσα τα φράγματα με το μερέντα για Τα έχω στο κινητό αυτό. είναι... δεν τα έχει. Στο κινητό τα έχω. Αυτά τα μέρια ρε πούστη. Στα φράγματα, όχι στα φράγματα δεν έχω. Όχι. Είναι 20 λεπτά ρε. Θα ξαναπες μέσα ρε μαλάκα. Θα πέσει, πρέπει να τον πάρω από μπροστά. Δεν θα πέσει, ρε, κοντράρισαν τα ξύλα. Δούμε, έλα, κάνε λίγο πίσω. Συστρίβε γιο από δεξιά όπως... Εσύ μην το παίρνεις από το μαλάκα. Λάω δώσ' το. Σιγά σιγά ρε. Σιγά σιγά, περέγουλα. Έλα. Όταν σε πω όπα θα σταματήσω. Όπα. Κάνε πίσω, κάνε πίσω. Όχι προς πίσω. Όπα, καλά είσαι. Έλα, ακόμα λίγο, να κάνουμε το στάσαλο. Δεν θα πέσει, Σάκη, να κάνει το στάγμα. Θα πέσει, Σάκη. Δεν πέφτει ρε, άστο, δεν πέφτει από εκεί ρε. Έτσι, καλά πας γιο. Καλά πας γιο. Άρε πουτάνα, Σάκη, τι έφτιαξα ρε μάνα. Όπα! Άμα δεν μπορείς, άστο. Όπα, καλά είσαι. Τι γέφυρα τον έφτιαξα το γιο μπρε. Αυτός με το καπέλο είναι, αυτός. Νάτος, αυτός. Άιντε. Γιοπ! Θα έρθεις! Κάντε μπροστά, τον κάνουμε με κουμάντο αυτό, μην πες μέσα. Άιντε, έλα. Ναι ρε, φύγε. Πέτα το. Πέτα. Λες. Κάτι θέλει να κάνει. Το κινητός! Το κινητό! Γιάννη, φτάνει κρύο νερό. Σιγά ρε μαλάκα να μπει Αλέκος μέσα. Πώς με πάει το καπέλο, πώς είναι. Πού ετοιμάζεις να φύγετε? Πάμε χιτά. Πίσω αυτός κάνει. Να στο κάνω ένα stop τώρα. 18 λεπτά πες. Ασφαλτάδα είμαστε. Κάτσε μην το κάνεις, όποιον το κάνεις, όποιον το δείξεις. Τι είδες. Θα ρίξουμε την παπούτσια. Είχες όλα. Σάπως καταλαβαίνεις. Από εδώ πιάνει, από εμάς. Το δεξιά είμαι εγώ και δεν μπορεί να πιάσει. Μάλλον λάστο.
λόγια από εδώ.